Ένα παιδί με δακρυσμένα μάτια. Για το γατάκι του που πέθανε. Για το λουλούδι που μαράθηκε. Για όσους έφυγαν χωρίς επιστροφή. Κρύβω μέσα μου ένα παιδί. Με τύπιο παλτό που λαχταράει τα ζεστά κάστανα. Τη γειτονιά και τους φίλους. Την άνοιξη που θα έρθει. Κρύβω μέσα μου ένα παιδί. Που δεν δέχεται πως μπορώ να γελάω την ίδια στιγμή που κάποιος κλαίει. Κρύβω μέσα μου ένα παιδί. Απαρηγόρητο. Που θα ήθελε να φτιάξει τη ζωή. Μπορούμε τώρα να σας ακούσουμε λίγο και μετά να Καλημέρα παιδιά, είμαι πολύ συγκινημένος. Ευχαριστώ πάρα πολύ τη διευθύντριά σας, την ποιήτρια Κούλα Βαλόγου. Είναι σημαντικό αυτό. Τους καθηγητές σας όλους και εσάς τους ίδιους που βρίσκεστε σήμερα εδώ. Θεωρώ προνόμιο το ότι βρίσκομαι κοντά σας. Γιατί βρίσκομαι κοντά στην ομορφιά, στην αθωότητα, στην ελπίδα που αποτελεί η ηλικία σας. Που αποτελείτε εσείς οι ίδιοι που είστε το μέλλον. Εμείς είμαστε η απερχόμενη γενιά, εσείς είστε η καινούργια γενιά. Σας έστειλα μερικά βιβλία και έχω φέρει μαζί μου και ένα παραμύθι. Έχω φέρει και μερικά βιβλία ακόμη για όσους θα ήθελα να τα διαβάσω. Δεν έχω πολλά να σας πω, προσπαθήσω να σας λύσω τις απορίες τουλάχιστον όπως βλέπω εγώ τα πράγματα. Μπορώ επίσης να σας διαβάσω μερικά ποίηματα. Και ένα πράγμα πάρα πολύ σημαντικό θα ήθελα να σας πω, το οποίο όμως εσείς ήδη νομίζω ότι το εφαρμόζετε. Αυτή τη δωρεά που έχετε, το ιδιαίτερο ταλέντο, την ιδιαίτερη ικανότητα, άλλο στη μουσική, άλλο στο χορό, άλλο στο γράψιμο, σε οτιδήποτε. Αφού αυτό λέει η ψυχή σας, να αφιερώσετε τη ζωή σας σε αυτό ακριβώς. Όχι στο πώς θα κερδίσετε πολλά χρήματα, όχι στο πώς θα αποκτήσετε αυτό, εκείνο και το άλλο, αλλά το πώς θα είστε συνεπείς με αυτό που λέει η ψυχή σας. Εάν κάνετε αυτό που πραγματικά θέλετε στη ζωή σας, και εσείς θα είστε ευτυχισμένοι, που σημαίνει εκπληρωμένοι, και θα το κάνετε καλά, και θα έχετε και μια ευεργετική επίδραση στον περίγυρο, στην οικογένειά σας, στην κοινωνία γενικότερα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι άλλα θέλουν να κάνουν στη ζωή τους και άλλα κάνουν. Και είναι δυστυχισμένοι μια ζωή. Άρα αυτό το περίφημο γυμνάσιο εδώ, που είναι γυμνάσιο για πρικισμένα παιδιά, για παιδιά που έχουν μια ιδιαίτερη καλλιτεχνική κλίση, σας δίνει αυτή την ευκαιρία να ξεκινήσετε ένα δρόμο προς μια κορυφή που δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει κορυφή στην τέχνη. Είναι οποιαδήποτε τέχνη. Όλοι βαδίζουμε, η τέχνη είναι πάρα πολύ μακρύς δρόμος και η ζωή μας είναι πάρα πολύ σύντομη. Αλλά αν προχωρήσουμε, αν κάνουμε ορισμένα βήματα σε αυτόν τον δρόμο, θα είμαστε συνεπείς με τον εαυτό μας, θα έχουμε μια μεγάλη εκπλήρωση και θα έχουμε και μια πολύ θετική επίδραση στο περιβάλλον. Αυτά έκανα να σας πω εγώ και είμαι στη διάθεσή σας. Ωραία, ευχαριστώ.